το μέγεθος του σκανδάλου, είναι αναμειγμένα πολιτικά πρόσωπα και υπηρεσιακοί παράγοντες, αλλά και τα δύο τότε κυβερνώντα κόμματα, η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ, που τα ταμεία τους έπαιρναν μέρος του τζίρου της Siemens Ελλάς. Σε άλλες χώρες οι δίκες έχουν ήδη ολοκληρωθεί. Όσοι έφαγαν ελαφριές ποινές τις έχουν ήδη εκτίσει και στην Ελλάδα δεν έχει αρχίσει ακόμη η δίκη λόγω των γνωστών αργοποριών. Το σκάνδαλο έγινε γνωστό στην Ελλάδα το 2006 μετά από έρευνα της εισαγγελίας του Μονάχου με 270 φοριακούς, αστυνομικούς και ανακριτές, όπου ανακάλυψαν πως μεταξύ των ετών 1999 και 2006 η Siemens είχε δώσει τεράστια ποσά για δωροδοκίες κρατικών αξιωματούχων σε διάφορες χώρες για να εξασφαλίζει συμβόλαια. Σύντομα φάνηκε ότι από το συνολικό ποσό των 130 εκατομμύριων ευρώ, πάνω από τα μισά, σχεδόν τα 67 εκατομμύρια ευρώ, είχαν δοθεί σε Έλληνες. Αποκαλύφθηκε ότι είχαν δωροδοκηθεί πολιτικοί του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας και με κύριο υπεύθυνο τον Μιχάλη Χριστοφοράκο, μεγαλοστέλεχος της Siemens, που είχε μια ιδιαίτερη σχέση με την οικογένεια Μητσοτάκη. Σημαντικές αποκαλύψεις για τα μαύρα ταμεία της εταιρείας είχαν γίνει και από το βιβλίο του Τάσου Τελογλου «Το Δίκτυο». Η εταιρεία ιδρύθηκε το 1847 και πολύ γρήγορα επεκτάθηκε σε Μεγάλη Βρετανία, Ρωσία, Βρετανική Ινδία, Ιαπωνία και Αμερική. Ήταν γενικός διευθυντής της Siemens στην Ελλάδα και το 1938, μετά από μια πολύ επιτυχημένη καριέρα στη Γερμανία, ήρθε εδώ για να φτιάξει, να εξυγχρονίσει μάλλον την ελληνική ραδιοφωνία. Η εμπλοκή της Siemens στην Ελλάδα ξεκίνησε πολλά χρόνια πριν. Για την ακρίβεια, ξεκίνησε τη δεκαετία του 30, όταν διεκδίκησε μεγάλα αναπτυξιακά έργα όπως ηλεκτροδότηση και δωροδότηση Αθήνας, ηλεκτρικό σιδηρόδρομο, εγκατάσταση ραδιοφωνίας και της τηλεφωνίας. Η γερμανική εταιρεία εξασφάλιζε μια προνομιακή μεταχείριση εναντίον του ανταγωνισμού μέσω της παροχής δώρων σε ανθρώπους που κατήχαν θέσεις κλειδιά και υπέγραφε υπερτιμολογημένες συμβάσεις εκατομμυρίων με το δημόσιο, παρόλα που είχε πολλούς περιορισμούς η τότε τεμένη Γερμανία. Εκεί λοιπόν στην Γερμανία παντρεύεται την κόρη του Siemens και ο πεθερός πλέον Siemens του αναθέτει τα καθήκοντα επιστημονικού διευθυντή στον κολοσσό πλέον Siemens Telefunken. Τα συμφέροντά της στην Ελλάδα τα αντιπροσωπεύει ο Ιωάννης Βουλπιώτης. Κατά τη διάρκεια της κατοχής θα επέγραφε πολλές συμβάσεις. Μία από αυτές ήταν ότι η εταιρεία είχε αναλάβει εξ ολοκλήρου την ελληνική ραδιοφωνία. Η χρηματοδότηση των περισσότερων έργων θα προερχόταν κυρίως από τις ελληνικές τράπεζες. Συγκεκριμένα η Εθνική Τράπεζα προσέλκυσε γερμανικά κεφάλαια μέσω της Deutsche Bank και ο μεσολαβητής της ήταν η Siemens, αφού ένας εκ των ιδρυτών της Γερμανικής Τράπεζας ήταν ο ανιψιός του ιδρυτή της Siemens. Μόνο το 1943 η ελληνική θυγατρική της Siemens πραγματοποίησε ηλεκτρικές εργασίες σε γερμανικές μονάδες και κρατικά νοσοκομεία σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Περισσότεροι από 107.000 κρατούμενοι εργάστηκαν ως σκλάβοι για λογαριασμό της Siemens. Προσοχή! Ο ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών ύστερα από λίγο δεν θα είναι ελληνικός. Θα είναι γερμανικός και θα μεταδίδει ψέματα. Έλληνες, μην τον ακούτε. Ο Βουλπιώτης δικάστηκε στο δικαστήριο Δοσιλόγων Αθηνών ως συνεργάτης των Γερμανών για το ρόλο που έπαιξε στη γερμανική προπαγάνδα μέσω της ραδιοφωνίας. Στη συνέχεια απαλλάχθηκε από όλες τις κατηγορίες, αλλά έμεινε στιγματισμένος και εγκατέλειψε τη χώρα, μεταναστεύοντας στην Δυτική Γερμανία. Ο ίδιος δήλωσε αργότερα ότι συνέλαβα καθοριστικά στη δημιουργία τους έχοντας μοναδικό σκοπό την ανακοπή της πλήρους κυριαρχίας των κομμουνιστών στην Ελλάδα. Μια δεκαετία όμως μετά, ο Βουλπιώτης θα επιστρέψει στη μεταπολεμική Ελλάδα. Η Δύση χρειαζόταν να ανακάψει η γερμανική οικονομία για τον αγώνα της εναντίον της Σοβιετικής Ένωσης. Το 1953, ο Υπουργός Συντονισμού Σπυρίδων Μαρκεζίνης ανακοίνωσε μέσω ραδιοφώνου την υποτίμηση της δραχμής κατά 50%. Την 30η Ιουνίου του 1953 θα ανέρχεται εις ποσόν υπερβαίνον τα 100 εκατομμύρια δολάρια. Ουδέποτε στην ιστορία της Ελλάδος συνέβη το κυκλοφορούν εις την Ελλάδα χαρτονόμισμα
να είναι και καλυμμένον κατά 130%. Αυτό δι' εκείνους οι οποίοι βλέπουν την Ελλάδα στα πρόθυρα της χρεοκοπίας λόγω της οικονομικής πολιτικής της κυβερνήσεως Παπάγου. Μέσα σε αυτό το κλίμα έχουμε και το σκάνδαλο Siemens για μελλοντικά έργο του ΟΤΕ και της ελληνικής ραδιοφωνίας. Προκηρύχθηκε ένας διεθνής διαγωνισμός, τον οποίο οι γερμανικές εταιρείες Siemens και Telefunken επιχείρησαν να παρακάμψουν. Ο Μαρκεζίνης ταξίδεψε στη Γερμανία και έκανε συμφωνία με τον Γερμανικό Υπουργό Οικονομικών και συμφώνησαν να δεχτεί η Ελλάδα κεφαλογικά αγαθά αξίας 200 εκατομμύριων μάρκων και μάλιστα με φορολογικές απαλλαγές προς το γερμανικό κεφάλαιο. Όμως ξεκίνησε και η αντιπαράθεση ανάμεσα στους υποψήφιους Έλληνες και ξένους επενδυτές. Και τον Απρίλη του 1954 ο Μαρκεζίνης ανακοινώνει την παραίτησή του από τη θέση του υπουργού. Προτίμησα να θυσιάσω και τα 10 χρόνια πρωθυπουργίας στα πάντα, αλλά όχι να συνδέσω το όνομά μου με την καταστροφή της Κύπρου όπου και έγινε. Ο νέος υπουργός πολιτισμού είναι ο Παναγής Παπαλιγούρας, όπου έρχεται σε νέες διαπραγματεύσεις με τη Siemens στα μέσα του 1955. Όμως ο υπουργός και υφυπουργός δημοσίων έργων Κωνσταντίνος Καραμαλής και Κωνσταντίνος Παπακοσταντίνου χαρακτήρισαν τη συμφωνία ασύμφορη και υπογραφές δεν μπήκαν και αναβλήθηκε η συμφωνία. Τότε ο Βουλουπιώτης κατηγορεί τον Παπακοσταντίνου ότι δεν έγινε συμφωνία διότι ζήτησε $100.000 για τον ίδιο και άλλες 1.000 χρυσές λίρες Αγγλίας για έναν άλλο πολιτικό που δεν κατονομάστηκε. Από την άλλη, ο Παπακοσταντίνου κατήγγειλε τον Βουλουπιώτη ότι τον εκβίαζε για να τον προσλάβει ως διευθύνοντα σύμβουλο στον ΟΤΕ για μία δεκαετία με μισθό του $1.000.000, με σημερινή αξία να υπολογίζεται περίπου στα $9.5 εκατομμύρια. Η υπόθεση τελικά κατέληξε δικαστήρια και ο Βουλουπιώτης καταδικάζεται σε 1,5 χρόνο φυλακή με την κατηγορία της συκοφαντικής δυσφήμισης. Πηγές αναφέρουν ότι στην ουσία ο Βουλουπιώτης καταδικάστηκε επειδή δεν έδωσε μίζες σε πολιτικά πρόσωπα. Το 1956, παρόλο το σκάνδαλο περί δωροδοκιών, η κυβέρνηση του Καραμαλή έδωσε στη Siemens τον τηλεπικοινωνιακό όλης της χώρας. Ότι ο Κωνσταντίνος Καραμαλής είχε χρησιμοποιήσει την υπόθεση της Siemens για να φτιάξει το προφίλ του. Να φτιάξει το προφίλ του ως εξηγιαντής της δημόσιας ζωής. Το 1977 ιδρύεται η Ελληνική Βιομηχανία Ηλεκτρονικών, η ΕΛΒΙΛ, η οποία είχε στόχο να εξοπλίσει τον ΟΤΕ με νέα ψηφική τεχνολογία. Το 1981 ξεκινάει διαγωνισμός για το ποιος θα αναλάβει αυτό το έργο. Το 1983 επιλέχθηκαν με σειρά κατάταξης η GTE, η Siemens, η ITT και η Ericsson. Το 1986 ήρθε η ώρα της επιλογής και η κυβέρνηση Παπανδρέου κρίνει διαφορετικά και με εισήγηση της Βάσου Παπανδρέου, υφυπουργού βιομηχανίας, επιλέγει τη Siemens και την Ericsson. Το 1987 υπογράφηκε και η πρώτη σύμβαση του ΟΤΕ με τη Siemens και τη συνεργαζόμενη ελληνική εταιρεία Dracom του Σωκράτη Κόκαλη για την κατασκευή ψηφιακών τηλεφωνικών κέντρων. Να υπενθυμίσω ότι βρισκόμαστε σιγά σιγά στο 1989, το γνωστό σε όλους βρώμικο 89, και τότε υπήρξε μια μεγάλη πολιτική αναταραχή με τον Παπανδρέου να παραπέμπεται σε ειδικό δικαστήριο για 2 υποθέσεις. Κανένας μέσα στο Πασόκ δεν εμπιστευότανε το σύστημα, το κύκλωμα. Όλοι σας μέσα έχετε αμφιβολίες μήπως σας παρακολουθούν. Και πράγματι όλοι παρακολουθούν το από το κέντρο ή όλοι κινδύνευαν να παρακολουθηθούν. Και τελικά απολέστηκε ο έλεγχος και παρακολουθούσαν τον παρακολουθούντα τα όργανα τα οποία είχε ορίσει. Μία υπόθεση αφορά το σκάνδαλο Κοσκοτά, το οποίο το έχουμε κάνει σε βίντεο στο παρελθόν, και για την υπόθεση τηλεφωνικών υποκλοπών ανάμεσα στον πρώην αρχηγό της ΕΥΠ Κώστα Τσίμα και τον πρώην διοικητή του ΟΤΕ Θεοφάνη Τολμά. Αλλά με την υπόθεση των υποκλοπών του 89 θα το κάνουμε λεπτομερώς σε μελλοντικό βίντεο. Παρόλα τις πολιτικές αναταραχές, συνεχίζονται και υπογράφονται και άλλες συμβάσεις υπέρ της Siemens και Dracom για ολόκληρη τη δεκαετία του 90. Ότι αυτή τη στιγμή οι τιμές με τις οποίες η Intracom πουλάει τηλεφωνικά κέντρα στον ΟΤΕ της αυτής ποιότητας και των αυτών δυνατοτήτων είναι οι χαμηλότερες από όλες τις άλλες χώρες της κοινής αγοράς. Επειδή ακριβώς αυτές οι συμβάσεις είναι πολύ συμφέρουσες και για τον ΟΤΕ και για την ελληνική οικονομία γενικότερα,
ότι στο τέλος θα αποδειχθεί ότι δεν υπάρχει κανένα σκάνδαλο.